Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο host σας, ο Βάρσος. Στα πλαίσια της Άρισας έχουμε σήμερα μαζί μας τον Φόμπος, head coach της Wheel of Gaming. Για πες ένα για Χρήστο. Καλησπέρα, guys, τι κάνετε? Λοιπόν, είπαμε σήμερα να κάνουμε κάτι ξεχωριστό. Το τουρνουά αυτή τη στιγμή είναι ongoing, έχουμε διάφορα παιχνίδια, τα περισσότερα έχουν γίνει και stream στον Discord server μας. Πλησιάζουμε και στα playoffs, αλλά είπαμε να κάνουμε σήμερα κάτι διαφορετικό. Και εφόσον όλο το concept ήταν να βοηθήσουμε upcoming παίχτες και νέα παιδιά να μπουν στο χώρο για να βελτιωθούν όσο μπορούν στα πλαίσια του off-season, προφανώς μαζί με τα παιχνίδια είπαμε να κάνουμε και λίγο content, educational, βοηθητικό, και γι' αυτό είμαστε και εδώ σήμερα. Θα συζητήσουμε λοιπόν για κάτι το οποίο πιστεύω ότι σας αφορά όλους σας, είτε είστε παίχτες, είτε είστε μέσα στο προπονητικό επιτελείο, είτε στο staff, γενικότερα μιας ομάδας, το οποίο είναι διαχείριση αρνητικών συναισθημάτων σε στρεσογόνα περιβάλλοντα. Τώρα ξέρω είπα πολλές περίεργες λέξεις μαζεμένες, αλλά τι σημαίνει στην ουσία αυτό? Ότι σε μια ομάδα, σε ένα series, σε ένα split, προκύπτουν πάρα πολλά συναισθήματα, είτε αυτό είναι λύπη, φόβος, θυμός, άγχος, αγωνία, και αυτά τα συναισθήματα πάρα πολλές φορές, τώρα Χρήστο δεν ξέρω για σένα, σίγουρα για μένα μας έχουν επηρεάσει έτσι σε ένα series, μπορεί αυτό που λέμε ότι τσοκάραμε, μας έπιασε το άγχος έτσι, μετά από ένα Μμμ. παιχνίδι μπορεί να έχεις νεύρα με τους συμπαίχτες σου, με το επιτελείο σου, και αυτά τα συναισθήματα είναι απολύτως φυσιολογικά. Σίγουρα, σίγουρα. Οπότε ήρθαμε εδώ πέρα για να συζητήσουμε λίγο το θέμα αυτό και να σας δείξουμε ή να σας πούμε ή μέσω της συζήτησης να προκύψουν το πώς μπορούμε να τα διαχειριστούμε τα συναισθήματα αυτά. Και γιατί έχω τον Χρήστο μαζί μου, θα μου πείτε από πού βαστάει η σκούφια του. Ίσως πέρα από coach, ο Χρήστος επαγγέλλεται και στον τομέα της ψυχολογίας. Είχε πάρει το πτυχίο του από το University of Greenwich, που μου πήρε πάρα πολύ ώρα να καταφέρω πώς να το προφέρω πριν. Με πήρα στο Sport Psychology, στο πεδίο του ποδοσφαίρου ξεκίνησε, 5 χρόνια εμπειρίας Σωστά. και ως δάσκαλος. Δεν νομίζω ότι είπα κάτι λάθος, Χρήστο. Όχι, μια χαρά τα λες. Συνέχισε. Ωραία, μια χαρά τα είπα. Τα είχα σημειώσει για να μην τα κάνω λάθος. Οπότε σήμερα μαζί, φίλες και φίλοι, θα σκαλίσουμε λίγο τον εγκέφαλο του Φόμπος, και μέσω της συζήτησης ελπίζουμε να προκύψουν συμπεράσματα και να σας βοηθήσουν στα πλαίσια του competitive, αλλά και στη μετέπειτα καθημερινότητά σας. Άρα μετά από αυτό το μακροσκελές introduction, Χρήστο, Ναι. θέλω να μας πεις καταρχάς λίγο για την εμπειρία σου, αν είχες θετικές ή αρνητικές εμπειρίες μέσα σε κάποια ομάδα ή σε κάποιο series, σε κάποιο split, τέτοιου είδους συναισθήματα να έχουν προκύψει, και να Ε, φέρουμε λίγο ε, παραδείγματα. Βεβαίως, βεβαίως. Σίγουρα, στο πρώτο μου ever competitive split που έπαιξα, ήταν στο τρίτο division της Αγγλίας, όταν πρώτο ξεκίνησα και εγώ, και έφαγα reverse sweep στον τελικό. Τα έχουμε πάθει όλοι, δεν πειράζει. Οπότε μπήκαμε με 2-0 και χάσαμε 3-2 και υπήρχαν βέβαια πολύ ανάμεικτα συναισθήματα. Βέβαια δεν είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα, γιατί εκείνη το roster ήμασταν μέσα στην τρελή χαρά όλοι μας, οπότε δεν υπήρχε ούτε flame, ούτε blame, ούτε τίποτα. Νομίζω τα παιδιά το κυριάρχησε το άγχος ουσιαστικά και γι' αυτό το λόγο μας κάνανε και το reverse sweep. Οπότε ναι, πιστεύω ότι είτε είσαι παίκτης είτε είσαι coach σε αυτή τη σκηνή, στα eSports, έχεις περάσει και θετικά και αρνητικά συναισθήματα, και τα οποία σίγουρα μπορεί να επηρεάσουν και μέσα σε ένα χρόνο, γιατί πολλές ομάδες τώρα, άμα έχεις δει, κάνουν contracts για ένα χρόνο, και μέσα σε ένα series. Οπότε ναι, Σίγουρα. είναι πολύ on point αυτό που λες. Σίγουρα θυμάμαι και εγώ τώρα πρόσφατα με τον Ιωνικό Νίκαιας, Μμμ. ενώ είχαμε πάει με τους καλύτερους Ιωνούς μες στο split, ήμασταν πρώτοι, σχεδόν αίτητοι για όλο το split, με κάποιες ισοπαλίες μόνο. Ε, και ενώ ήμασταν στα finals, προετοιμαζόμασταν για τον τελικό εναντίον της Team Refuse, θυμάμαι ένας από τους παίκτες μου, πρόσφατα έγινε ένας από τους παίκτες Μμ. μου, είχε κάποια προβλήματα στην καθημερινότητά του, τα οποία τον επηρέαζαν ψυχολογικά, άρχισε να μην έρχεται στις προπονήσεις, να παίζει όλο και χειρότερα, σε σημείο που αναγκαστήκαμε να παίξουμε με αναπληρωματικό.
στα relegations αυτά. Και ενώ το πρώτο series είχε πάει καλά, με τα βία στα 5 παιχνίδια καταφέραμε να νικήσουμε την Pentagon. Θυμάμαι πήγαμε μετά στα επόμενα 2 series και ξεκίνησαν ακριβώς τον ίδιο τρόπο, ότι παίρνουμε το πρώτο παιχνίδι αρκετά εμφατικά και μετά στα επόμενα λίγο το άγχος, το stress, έγιναν κάποια throws και πήγε όλο το series μετά χιονόμπαλα, ειδικά για τους πιο καινούριους νέους παίχτες με λιγότερη εμπειρία στο roster που είχαμε. Θυμάμαι ότι ήταν αρκετά στρεσογόνο το περιβάλλον των relegations αυτών. Και ήταν και ένας από τους λόγους που πήρα το έναυσμα να κάνουμε τη συζήτηση αυτή, γιατί ήταν κάτι το οποίο το βίωσα σε πολύ μεγάλο βαθμό σχετικά πρόσφατα. Ναι. Και πιστεύω ότι όλοι θα έχετε παρόμοια παραδείγματα, έτσι. Αυτό μπορεί να μην είναι αναγκαστικά μέσα σε κάποιο παιχνίδι, γιατί τα περισσότερα βέβαια παραδείγματα αυτά θα προέρχονται από κάποιο αποτέλεσμα που μπορεί να φέραμε, αλλά μπορεί να είναι και σε καθημερινές συζητήσεις, από τη συμπεριφορά κάποιου ανθρώπου στο κοντινό μας περιβάλλον ή οτιδήποτε. Οπότε τα συναισθήματα αυτά πρέπει, προφανώς Χρήστο θα μας το πεις και εσύ πολύ καλύτερα, αλλά νομίζω καλό είναι ότι ξεκινώντας ένα split, όχι μόνο ατομικά αλλά και σε επίπεδο ομάδας, να βρίσκουμε συστήματα ή τρόπους να τα διαχειριζόμαστε και να μην τα αφήνουμε να μας επηρεάζουν σε τόσο μεγάλο βαθμό. Ναι. Από την εμπειρία σου εσύ, πώς διαχειριζόσασταν αυτά τα συναισθήματα στα πλαίσια μιας ομάδας? Εμένα η άποψή μου πάνω σε αυτό το θέμα είναι ότι έχει μεγάλη σημασία η ηλικία του παίκτη, οι στόχοι που θέτει ο παίκτης και το κατά πόσο μπορεί να διαχειριστεί πράγματα στην καθημερινότητά του και στην καθημερινή ζωή. Γιατί, όπως λέμε εμείς στο League of Legends, IRL θέματα έχουν όλοι. Το θέμα είναι ότι ένας 15χρονος, ένας 16χρονος δεν έχει την εμπειρία να μπορέσει μόνος του να τα λύσει. Okay. Μπορεί να είναι μερικά παιδιά, ας πούμε, που να λένε «OK, έγινε αυτό, CBA». Το ότι το CBA το λένε δεν σημαίνει ότι συμβαίνει κιόλας. Οπότε, Ναι, κατά την άποψή μου, είναι πάρα πολύ σημαντικός βασικά, ο ρόλος του staff στις ομάδες. Γιατί έχουμε να κάνουμε, ειδικά όταν φέρνεις νέα ταλέντα και θες να στηρίξεις παιδιά, να τα γαλουχίσεις, να γίνουν οι παίκτες του αύριο, ας πούμε, πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος στο staff, όχι απαραίτητα ο head coach, γιατί δεν είναι απαραίτητα ο head coach να έχει ψυχολογικές γνώσεις, να μπορεί να στηρίξει. Αυτό έτυχε εγώ και το είχα από πριν ασχοληθώ με τα e-sports. Πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος να έχει και την εμπειρία και τη θέληση και την όρεξη να κάτσει να βοηθήσει αυτά τα παιδιά σε προβλήματα που θα έρθουν πέρα από την ομάδα. Γιατί από εκεί ξεκινάει. Γιατί ακόμα υπάρχει βασικά κοινωνική πίεση. Όταν ένα παιδί είναι 15 χρόνων, 16 και πάει σχολείο και λέει στη μητέρα του ή στον πατέρα του ότι ξέρεις τι, εγώ θέλω να πάω να το κάνω επαγγελματικά αυτό, και τον ρωτάνε οι γονείς του τι είναι αυτό, πώς θα το εξηγήσει? Γιατί το gap είναι τεράστιο. Οπότε παίζει μεγάλο ρόλο και η οικογένεια. Είναι υποστηρικτική? Δεν είναι υποστηρικτική? Εγώ, ας πούμε, στο παρελθόν έχει τύχει να έχω μιλήσει με μητέρα παίκτη μου 45 λεπτά στο τηλέφωνο. Και πώς πήγε αυτό? Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι πήγε άσχημα, αλλά είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν σετάρει κάποιες σκέψεις στο μυαλό τους και είναι biased. Όπως και να βλέπουν, ας πούμε, το παιδί τους να είναι 12 ώρες στον υπολογιστή. Που αυτό δίνω πάση στην αυτό μου να πω ότι είναι και πάρα πολύ σημαντικό ο άνθρωπος που θα είναι στο coaching staff να εξηγήσει στον παίκτη ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η ισορροπία, το balance μεταξύ IRL και League of Legends. Γιατί εγώ προσωπικά στους παίκτες τους δικούς μου συνήθως, μέσα από sessions που κάνουμε, προσπαθώ να τους εξηγήσω ότι είναι η απόδοσή τους μέσα στο παιχνίδι εξαρτάται πάρα πολύ με πράγματα τα οποία κάνουν εκτός του παιχνιδιού. Το οποίο είναι πολύ παρεξηγημένο αυτό που λέω. Δηλαδή, λες, ας πούμε, gamer σε άτομα που έχουν γεννηθεί πριν το 90 και φαντάζονται άτομα στο υπόγειό τους. Ναι. Δεμένα να τρώνε πατατάκια όλη μέρα και να παίζουν. Doritos και ούτε καν Monster. Τότε ήταν το Mountain Dew και όλη μέρα Rage στο World of Warcraft. Ακριβώς. Οπότε είναι δύσκολο να το εξηγήσεις. Πρέπει κάποιος ο οποίος να έχει ένα αλφα λέγει να μπορεί να μιλήσει, αν μπορεί να μιλήσει και μπορεί να βοηθήσει το συγκεκριμένο παιδί, ας πούμε, γιατί ακόμα έχουμε μείνει στην κατηγορία του teenager ουσιαστικά.
και να μπορεί και να τον καθοδηγήσει στο σωστό δρόμο στη ζωή του. Εγώ έτσι το βλέπω τουλάχιστον. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή είμαι 32 χρονών. Όταν έχω να κάνω με 16 χρόνων παιδιά και 17 χρόνων παιδιά, μπορώ να του δώσω και μια συμβουλή παραπάνω για το πώς να χειρίζονται κάποια πράγματα στην καθημερινή του ζωή και να του εξηγήσω ότι δεν είναι μόνο το παιχνίδι που πρέπει να είσαι OK. Πρέπει να είσαι σε πολλά πράγματα OK για να είσαι καλά μέσα σου. Το πιο σημαντικό για μένα που έχει απόλυτη συσχέτιση με το game είναι το πρόγραμμα του ύπνου, το πρόγραμμα της διατροφής και πρόγραμμα γυμναστήριου, γυμναστικής δηλαδή. Είναι τα τρία πράγματα που εγώ θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά, τα οποία επηρεάζουν άμεσα την απόδοση ενός παίκτη, για μένα. Η προσωπική μου άποψη. Σίγουρα. Είναι αυτό που λέγανε το νους υγιής εν σώματι υγιή, ότι δεν μπορεί κάποιος να είναι σε κατάσταση να ανταπεξέλθει σε οποιαδήποτε δυσκολία στην καθημερινότητά του, είτε αυτό είναι η απόδοσή του στο League of Legends, είτε είναι η απόδοσή του στο επάγγελμά του, στο σχολείο του ή σε οτιδήποτε μπορεί να έχει σαν χόμπι στην καθημερινότητά του. Οπότε σίγουρα χρειάζεται κάποιος να έχει ένα υγιές lifestyle και νομίζω και από τη δική μου εμπειρία μπορώ να το εξάγω αυτό, καθώς και εγώ νομίζω in retrospect, κοιτώντας τις παλαιότερες μου εμπειρίες, το μεγαλύτερο breakthrough που είχα με τους παίχτες μου, με τις ομάδες που είχα διαχειριστεί στο παρελθόν, δεν ήταν τόσο πολύ μέσα στο παιχνίδι, αλλά συζητήσεις που κάναμε εκτός αυτού. Να συζητάμε για τα προβλήματά τους ή να συζητάμε είτε εκτός του παιχνιδιού είτε εντός του παιχνιδιού. Σαν ομάδα μπορεί να είχαμε διαφωνίες ή τέτοιου είδους προβλήματα. Άρα εσύ πώς μπορείς να κάνεις τον υποστηρικτικό ρόλο αυτόν σαν άνθρωπος, γιατί εντάξει, εσύ είχες την εμπειρία εκτός του παιχνιδιού, αλλά για τον μέσο coach, είτε head coach, είτε mentor, οτιδήποτε που δεν έχει την εμπειρία να βοηθήσει έναν παίκτη του να έχει καλύτερο lifestyle, καλύτερη άθληση, καλύτερο πρόγραμμα ύπνου. Προφανώς αυτός που νοιάζεται ή αυτός που θέλει να νοιαστεί θα κάνει τη δική του έρευνα, αλλά δεν θα ήθελα κι εγώ να προτείνουμε σε ανθρώπους απλά με έρευνα στο διαδίκτυο να βασίσουν την καθημερινότητά τους. Προφανώς είναι πολύ σημαντική, αλλά χρειάζεται και το input ενός ειδικού, έτσι. Σίγουρα, δεν το ζητάμε. Και εγώ, ας πούμε, για διατροφή που μιλάω, τους λέω, επειδή διατροφολόγος δεν είμαι, τους εξηγώ 5 πράγματα που ξέρω ότι είναι σωστά γιατί μου το έχουν πει διατροφολόγοι, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή, τους λέω ότι αν θες να πας σε κάτι παραπάνω ή ας πούμε, να βάλεις έξτρα γυμναστική κτλ., θα πρέπει να πάρεις την άποψη ενός ειδικού. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, guys. Μην παίρνετε το Google και κάνετε ό,τι σας λέει το Google. Γιατί το Google λέει, ναι, δηλαδή. Ωραίο το Google, ναι, αλλά ρωτήστε, ας πούμε, για από εδώ για από εκεί. Έχεις ένα κρυολόγημα και σου βγάζει 5 μήνες ζωής. Ναι. Οπότε στην ουσία καλό είναι όχι απλά να βοηθάμε με τη δική μας γνώση και τη δική μας έρευνα που έχουμε αποκτήσει από την καθημερινότητά μας, αλλά να παροτρύνουμε τους παίκτες μας ή τους teammates μας ή τα άτομα γενικά στο περιβάλλον μας να κάνουν τη δική τους έρευνα και να πάρουν τις δικές τους απόψεις για τους ειδικούς που είναι απτές στη δική τους κατάσταση, στη δική τους φυσική κατάσταση, πνευματική κατάσταση, ψυχική κατάσταση. Σίγουρα. Δεν το συζητάμε, ναι. Οπότε δηλαδή αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί, καταλαβαίνω ότι είναι έξτρα χρήματα που πρέπει να διαθέσει ο καθένας για να πάει σε έναν διατροφολόγο ή για να πάει σε έναν ψυχολόγο. Αλλά αν δει, ας πούμε, ο καθένας ότι έχει κάποιο πρόβλημα το οποίο δεν μπορεί να το διαχειριστεί μόνος του. Για μένα, εγώ προσωπικά που έχω κάνει και 5 χρόνια ψυχοθεραπεία, θεωρώ ότι βοηθάει άπειρα. Δηλαδή, άμα κάποιος έχει την οικονομική δυνατότητα να επενδύσει στον εαυτό του, είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, πολύ σημαντικό πάνω σε αυτό είναι οι στόχοι του κάθε παίκτη και πού θέλει να φτάσει. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί οι στόχοι λειτουργούν ως motivation, δηλαδή η φιλοδοξία είναι ένα alpha motivation, το οποίο μπορεί να κάνει τον παίκτη να μπορέσει να μπει σε ένα working schedule, που αν ένας άλλος δεν έχει το ίδιο motivation ή δεν έχει τους ίδιους στόχους ή θέλει να μπει να παίξει, ας πούμε, ένα τουρνουά for fun. Άμα δεις οι περισσότεροι παίκτες που δεν το κατακρίνω, έτσι, άμα κάποιος θέλει απλά να πάρει την εμπειρία, δικαίωμά του, έτσι. Οι περισσότεροι παίκτες όμως που έχουν στόχους, άμα ρωτήσεις, έχουν και ένα υγιές αλφα πρόγραμμα, το οποίο τους βοηθάει στην απόδοσή τους. Σίγουρα, και γι' αυτό βλέπουμε και ομάδες όπως η G2 που την φέρνουμε πολύ συχνά ως παράδειγμα, σαν μια από τις δυνατότερες ομάδες στην Ευρώπη, έχουν ολόκληρο προσωπικό από πίσω, μάγειρες, γυμναστές, ψυχολόγους που είναι στην υποστήριξη των παικτών τους.
Βεβαίως. Οπότε όμως, εφόσον σε ένα πλαίσιο ομάδας ERL επίπεδου, ειδικά ενός minor ERL, όπως είναι το δικό μας, έτσι, που οι ομάδες δεν έχουν το budget ή την γνώση για να διαθέσουν σε κάτι τέτοιο, θα μπορούσαμε για παράδειγμα να προτείνουμε σε ομάδες στα πλαίσια των playoffs ή πριν από κάποιο πολύ σημαντικό series να μπορεί να διαθέσει ένα budget η ομάδα να κάνει έστω 1-2 session ένας ειδικός με τους παίχτες του. Γιατί θα μ' άρεσε για παράδειγμα μια ομάδα πριν από τα finals για παράδειγμα να φέρει κάποιον ψυχολόγο ή κάποιον ειδικό να πάρει μια χ εικόνα στην αρχή του split από κάποιον διατροφολόγο ή από κάποιον γυμναστή για να μπορεί να δώσει την αναγκαία βοήθεια στους παίχτες τους να ταπεξέλθουν στις ανάγκες ενός split. Γιατί μιλάμε για πρωταθλητισμό πλέον, δεν μιλάμε απλά για ένα χόμπι. Αυτό είναι... Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν ιδέα, αλλά τώρα νομίζω ότι δεν συνάδει καθόλου με τα minor ERLs, γιατί το πρόβλημα ξεκινάει πολύ πιο deep από τα προβλήματα των παικτών. Θέλω να σου πω ότι τα προβλήματα των παικτών είναι η κορυφή του παγόβουνου, να το πω έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλά orgs και δεν λέω για το GLL συγκεκριμένα, γενικότερα πάρα πολλά orgs, κυρίως σε minor ERLs, τα οποία δεν τους πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Τώρα μιλάμε για αυτούς που μπορεί να ενδιαφερθούν, πιθανώς, σίγουρα. Αυτοί που μπορεί να ενδιαφερθούν, καλό θα ήταν άμα υπάρχει το budget, ναι, σίγουρα, να βοηθάνε τους παίκτες τους με τις σωστές βάσεις. Γιατί, ναι, το να φέρεις έναν ειδικό πριν τα playoffs ή να φέρεις έναν ειδικό πριν ένα σημαντικό best of 5, σίγουρα δείχνει ότι ενδιαφέρεις για τον παίκτη. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει σιγά σιγά να ξεκινήσουν οι ομάδες, κατά την άποψη τη δική μου τουλάχιστον, να δίνουν πιο μεγάλη σημασία στο staff. Ποιον άνθρωπο θα φέρεις για να ξέρεις ότι και θα έχεις τον κόλλο σου καλυμμένο, να το πω έτσι, και ότι αν χρειαστούν κάτι οι παίκτες σου, αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κάνει resolve 5 καταστάσεις. Σίγουρα. Αυτό το λέω γιατί πάρα πολλοί coaches είναι πολύ νεαρής ηλικίας. Το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό, εξαρτάται το χαρακτήρα, έτσι. Γιατί έχω δουλέψει κι εγώ με assistants που ήταν, ξέρω εγώ, 22-23 χρονών, αλλά είχαν το mentality να το κάνουν αυτό. Καταλαβες. Τώρα νιώθω called out, έτσι, με τα βίας 24, χάσαμε. Έχει σημασία η προσέγγιση και έχει σημασία να χτίσεις σωστές βάσεις, έτσι ώστε να μπορείς να βοηθήσεις τους παίκτες στις δύσκολες στιγμές. Γιατί στα εύκολα όλοι καλοί είμαστε. Ναι, 100%. Θα συμφωνήσω πάρα πολύ μαζί σου και μ' άρεσε αυτό που είπες ότι είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Όμως παρατηρούμε το πως η κορυφή αυτή του παγόβουνου μπορεί εν τέλει να έχει κομβική σημασίας impact, έτσι. Γιατί είναι αυτό που εν τέλει στη στιγμή της κρίσης μπορεί να σου κοστίσει ένα split, μπορεί να σου κοστίσει την πρόκριση του U-Masters, μπορεί να σου κοστίσει ένα τελικό, την πρόκριση στα playoff, έτσι. Σίγουρα είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να αναγνωρίσουμε και να καταλάβουμε ότι εντάξει, μπορεί να μην υπάρχει αντίστοιχη υποδομή και προφανώς συζητήσαμε κάποιες ιδέες. Τώρα αυτές είναι πιο πολύ έναυσμα για τις ομάδες να κοιτάξουν και μόνες τους τι μπορούν να κάνουν πάνω στο θέμα και ελπίζω να δω περισσότερες ομάδες να ασχολούνται με αυτό. Γιατί για παράδειγμα, εγώ στον Ιωνικό ήταν κάτι το οποίο η ψυχική υγεία των παικτών μου και η σωματική υγεία των παικτών ήταν κάτι το οποίο το κυνηγούσα ενεργά. Προφανώς με όση έρευνα μπορούσα να κάνω μόνος μου ή συζητώντας με ειδικούς. Εντάξει, είμαι και εγώ τυχερός που βρίσκομαι σε ένα περιβάλλον εκτός του παιχνιδιού που έχω άτομα στο στενό μου κύκλο που ασχολούνται με διατροφολογία, που ασχολούνται με τη σωματική υγεία, ρε παιδί μου, που είχα την πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία. Εγώ ήμουν τυχερός, το αναγνωρίζω και τη χρησιμοποίησα στο έπακρο για να μπορώ να δώσω στους παίκτες μου την καλύτερη δυνατή βοήθεια εντός και εκτός του παιχνιδιού. Αλλά δεν θέλω να το πω αυτό για να κοκορευτώ. Όχι, θέλω να το πω ότι θα έπρεπε όχι να είναι το στάνταρ, αλλά να είναι κάτι το οποίο έχουν τουλάχιστον στο πίσω μέρος του μυαλού τους οι ομάδες, γιατί είναι ένας παράγοντας ο οποίος δεν αναγνωρίζουμε το πόσο σημαντικός είναι μέχρι που είναι πάρα πολύ αργά. Συμφωνώ. Διαπιστώνουμε όμως ότι βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον και εμείς σαν Minor ERL αλλά και σαν Competitive League of Legends ότι πολλές φορές, όπως το είπες και εσύ, οι ομάδες δεν θα ενδιαφερθούν. Άρα έστω ότι είμαι εγώ ο χ παίχτης 16, 17, 18 χρονών, μπαίνω σε μια ομάδα, μπορεί να είναι και πρώτο μου split, έτσι, το άγχος, η πίεση πέφτει πάνω μου. Πώς μπορώ εγώ να αναγνωρίσω τα συναισθήματα αυτά, να καταλάβω ότι, ξέρεις τι, είναι φυσιολογικά αυτά τα συναισθήματα, ότι δεν θα πρέπει
να τα παρατήσω επειδή νιώθω αγχωμένος ή επειδή τσόκαρα ένα παιχνίδι ή επειδή φοβάμαι ή επειδή μου είπε ο coach μου μια κακή κουβέντα και τώρα νιώθω άσχημα. Πώς μπορώ αυτά τα συναισθήματα να τα αναγνωρίσω εγώ στην καθημερινότητά μου και τι μπορώ να κάνω εγώ όσο χ 16χρονος, 17χρονος ή και μεγαλύτερος, μικρότερος, οποιασδήποτε ηλικίας παίχτης, και να χτίσω τα δικά μου συστήματα, ατομικά συστήματα, για να μπορώ να τα διαχειρίζομαι στην καθημερινότητά μου. Θα σου πω. Εκεί παίζει πάρα πολύ μεγάλη σημασία το staff. Γελάω γιατί έχω σκεφτεί τι θέλω να πω, γι' αυτό γελάω. Είναι πολύ δύσκολο σε ένα 16χρονο, 17χρονο να αναγνωρίσει και να κάνει pinpoint το τι νιώθει. Okay. Γιατί σίγουρα θα λέει ναι, νιώθω άγχος. Τι σημαίνει όμως το άγχος? Δεν ξέρει τι σημαίνει το άγχος. Και το θέμα είναι ότι μπαίνει ένας 16χρονος, ο οποίος είναι το πρώτο του split. Ας πάρουμε αυτό το παράδειγμα. Και μπορεί να σου λέει ότι ξέρεις τι, άμα εγώ πω ότι έχω άγχος ή ότι έχω πίεση ή ότι πιέζομαι κτλ., θα με διώξουν. Θα με κάνουν sub. Οπότε, ρωτήστε ρε μαλάκες. Ρωτήστε το παιδί. Είναι καλά? Ή πώς νιώθεις? Είναι το πρώτο σου split, το ξέρω. Πώς είσαι? Πώς σκέφτεσαι τα πράγματα? Μην τον αφήνετε απλά να παίξει στο game. Πρέπει να γαλοχιστεί αυτό το παιδί. Δηλαδή, γιατί υπάρχει πάρα πολύ ανασφάλεια γενικότερα στα eSports. Γιατί ουσιαστικά σε πολλούς 16χρονους είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Γιατί σου λέει, μπαίνω στο πρώτο μου competitive split. Δεν πληρώνομαι, το πιο πολύ πιθανό. Θα έχω πίεση από τους γονείς μου. Αυτό δεν είναι το 100% έτσι. Εγώ σου λέω τώρα το παράδειγμα. Οπότε, αν δεν πάω και καλά, μετά θα μου το κόψουν. Ή θα μου το κόψει η ομάδα, ή θα μου το κόψει το σπίτι μου. Οπότε, πάνω στο άγχος του να κάνω perform, έχει άγχος IRL, το οποίο δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Το οικογενειακό του περιβάλλον προφανώς δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Αλλά το περιβάλλον της ομάδας μπορούμε να το ελέγξουμε. Και αυτό πώς μπορούμε να το ελέγξουμε? Με το να έχουμε συναίσθηση ουσιαστικά ότι έχουμε απέναντί μας να κάνουμε με παιδιά τα οποία σίγουρα χρειάζονται μία βοήθεια και μία όθηση για να μπορέσουν να αποδώσουν και να είναι χαρούμενοι. Γιατί είναι πολύ σημαντικό ο παίκτης, ανεξάρτητος ηλικίας βέβαια, να περνάει καλά εκεί που είναι. Και ένας άλλος παράγοντας που υπάρχει πάνω σε αυτό είναι ότι δεν είναι μόνος, δεν είναι ατομικό άθλημα, είναι ομαδικό άθλημα. Και πιστεύω κατά τη δική μου την άποψη ότι στα roster buildings θα πρέπει να γίνονται ενδελεχείς συνεντεύξεις, έτσι ώστε να υπάρχει και κριτήριο πέρα από τη βιτρίνα που είναι το OPGG μας και ο χαρακτήρας. Γιατί μπορεί να φέρεις τους 5 fakers και να μην ταιριάζουν μεταξύ τους με τίποτα, να βλέπουν ένας τον άλλον και να θέλουν να ξεράσουν. Τα έχουμε πάθει και αυτά στο παρελθόν. Ναι. Μάθαμε από αυτά όμως, οπότε. Π.χ. σου λέω τώρα. Οπότε, γενικά, η δική μου άποψη, ας πούμε, και συμβουλή, να το πούμε έτσι, στους up and coming coaches, είναι ότι πρέπει να έχουν ένα thinking outside of the box. Γιατί έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη, πέρα του να κάνουν το VOD reviews, τα VOD reviews και να κάνουν το macro play και το micro play και ό,τι άλλο θεωρούν το δυνατό του σημείο, τέλος πάντων. Έχουν μια μεγαλύτερη ευθύνη στο να μπορέσουν να καθοδηγήσουν τους παίκτες εντός-εκτός Rift για να μπορούν, για το αποτέλεσμα ουσιαστικά σαν head coach ή σαν coach, οτιδήποτε είσαι, είναι να κάνεις τον παίκτη να αποδώσει το μέγιστο. Αλλά για να το κάνεις αυτό πρέπει να έχεις ένα outside of the box thinking, το οποίο θα σε οδηγήσει στο να βρεις τη λύση και το έναυσμα, έτσι ώστε ο παίκτης να μπορέσει να δώσει τα μέγιστα και να είναι ευχαριστημένος. Γιατί στην τελική κιόλας ένα παιχνίδι παίζουμε. Ναι, πρέπει να υπάρχει discipline, δεν το συζητάμε το Α και το Μ, αλλά κάποιες φορές πρέπει να περνάμε και καλά. Ξέρεις τι, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που είπες, από δύο απόψεις. Η πρώτη που θέλω να καλύψω είναι ότι αυτό που ανέφερες, ότι είναι πολύ σημαντική δουλειά και ενός coach το να βοηθάει τους παίχτες να αποδώσουν το βέλτιστο, διότι είναι πάρα πολύ εύκολο και υπάρχουν πάρα πολλοί coaches που εντάξει, μπορείς να πάρεις να αντιγράψεις drafts από το LEC, από το LCK, το LPL, τα Worlds, ό,τι βλέπεις. Να πεις δύο βασικά πράγματα πάνω στο μάκρο, τα οποία η πληροφορία αυτή υπάρχει διαθέσιμη. Έτσι, μπορεί οποιοδήποτε και ο κάθε παίχτης να μπορεί να μορφωθεί πάνω στο μάκρο, πάνω στο micro, να διαβάσει matchups, να διαβάσει rotations και να έχει μια ηχεία αντίληψη του παιχνιδιού. Αλλά αυτό που δεν είναι εύκολο και δεν υπάρχει διαθέσιμη πληροφορία είναι η πληροφορία του ανθρώπινου νου και το πώς να χειριζόμαστε άτομα. Που γι' αυτό και θέλει και λίγη αντίληψη και γι' αυτό προφανώς υπάρχουν και coaches που μένουν μακριά από αυτό. Με παράδειγμα, έναν γνωστό coach σε όλους, εντάξει, τώρα κάνω name drop, τον Veigar V2, ο οποίος έχει πει πολλές φορές
δημοσίως ότι αποφεύγει το να είναι head coach ακριβώς επειδή τον δυσκολεύει η διαχείριση των ατόμων και προτιμάει να είναι Ναι. σε ρόλους πιο υποστηρικτικούς που μπορεί να ασχοληθεί καθαρά με το παιχνίδι. Το οποίο είναι σεβαστό, έτσι, ο καθένας με τις δικές του δυνάμεις. Αλλά εφόσον υπάρχουν πάρα πολλοί coaches εκεί έξω, οι οποίοι πέρα από το παιχνίδι έχουν την ευχέρεια των να διαχειριστούν και άτομα, αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό skill το οποίο πρέπει να καλλιεργήσετε και πρέπει να τοποθετείτε στις ομάδες σας ως κορμό. Τουλάχιστον από τη δική μου οπτική γωνία ή τουλάχιστον έτσι όπως θεωρώ και εσύ Χρήστο, αλλά και από τη δική μου εμπειρία μπορώ να το πω ότι το έχουμε κάνει στο παρελθόν. Και προφανώς έχει λειτουργήσει γιατί μπορείς να παρατηρήσεις ότι ανεξαρτήτως αποτελέσματος του split βγαίνεις από την άλλη γωνία και από την άλλη μεριά μάλλον και έχεις πει ότι ναι ρε φίλε, πέρασα καλά. Ότι παρά το αποτέλεσμα, πρώτος, δεύτερος, τελευταίος, ότι το ευχαριστήθηκα. Ότι δεν πήγαινα στα scrims, δεν πήγαινα στα officials και έλεγα πω τώρα, που πάμε πάλι ρε φίλε. Κατάλαβες. Ναι, εντάξει. Αυτό συμβαίνει σε πολλές ομάδες που λες. Το να μην θέλουν να σκριμάρουν ή χίλια δύο πράγματα. Το οποίο μπορεί να αλλάξει άμα υπάρχει αυτό που λες και εσύ τώρα, οι βάσεις. Γιατί πέρα από την ψυχολογία και την υποστήριξη των παικτών, είναι και πολλοί παίκτες, και ειδικά όταν είναι μικρότεροι και δεν καταλαβαίνουν, αναπτύσσουν ένα αλφα ego, το οποίο κάποιος πρέπει να τους το κόψει. Γιατί μετά, πέρα ότι θα βλάψουν τον εαυτό τους και την καριέρα τους, θα βλάπτουν και team environments. Γιατί συνήθως έτσι ξεκινάει φεύγει ας πούμε το honeymoon period κάποια στιγμή και ξεκινάει το downfall. Το οποίο downfall συνήθως υπάρχει ένας ή παραπάνω, ο οποίος θεωρεί στο μυαλό του ότι ξέρεις τι, εγώ το game το ξέρω καλύτερα από σένα, όχι από σένα coach, από σένα συμπαίκτη. Ναι. Και πρέπει να γίνει έτσι όπως το λέω εγώ. Παράδειγμα σου λέω τώρα. Πρέπει να μάθουν οι παίκτες από μικροί, όχι να κάνουν τις κότες, πρόσεξε, έχει τεράστια διαφορά. Πώς όμως να κάνουν πίσω. Εκεί που μετράει, γιατί πολλές φορές η ομάδα πρέπει να μπαίνει πάνω από την ατομική ικανοποίηση. Και αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά έμαθα παίζοντας μπάλα, γιατί είχα παίξει αρκετές ομάδες όταν ήμουν μικρός. Με βλέπεις τώρα που μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Εντάξει. Τώρα είσαι και σε μια ηλικία, ωραία Χρήστο μου, δεν πειράζει, έρχονται και αυτά. Οπότε πρέπει να είναι κάποιος άνθρωπος να τους μάθει, ρε παιδί μου, να τους μάθει. Να λειτουργήσει ένα role model, το οποίο είναι δύσκολο, δεν είναι τίποτα εύκολο. Και να τους εξηγήσει, είτε με το καλό ή με το κακό, όταν λέω το κακό εννοώ χωρίς προσβολές, εννοείται πάντα, πώς πρέπει να συμπεριφέρεται μέσα στην ομάδα αλλά και στον εαυτό του, με ένα αλφα inner dialogue, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μένα, για να μπορέσει να βάλει και προτεραιότητα και τη δικιά του ανάπτυξη και καριέρα, αλλά και την ομάδα. Γιατί πρέπει να καταλάβουν κάποιοι παίκτες ότι με το να πάει καλά η ομάδα θα πας καλά κι εσύ. Άμα εσύ είσαι 20-0 και οι άλλοι είναι 0-20 και χάσεις, το ίδιο θα γίνει. Ναι, το defeat σε όλους μπαίνει, δεν έχει σημασία. Εντάξει, θα πούνε στο post game ότι προσπάθησε ο χ παίχτης, αλλά στο τέλος της ημέρας όλοι κερδίζετε, όλοι χάνετε. Το οποίο πρέπει να μπει από βάσεις. Δηλαδή, όταν πάει ένα παιδί, ας πούμε, να παίξει σε μια ομάδα 16 χρονών, πρέπει να είναι κάποιος ο οποίος να μην είναι άσχετος, γιατί καλός ή κακός υπάρχουν πάρα πολλοί άσχετοι που είναι in charge στο coaching κομμάτι σε παιδιά ηλικίας 16 χρονών. Δεν μιλάω in-game, δεν μιλάω για το game. Ναι, μιλάω για το staff το ίδιο. Προφανώς υπάρχουν διάφοροι οι οποίοι, εντάξει, είμαστε ένα περιβάλλον το οποίο ακόμα αναπτύσσεται και οι άνθρωποι οι οποίοι δίνουν τις θέσεις αυτές μπορεί να μην έχουν και την ίδια τεχνογνωσία να διαλέξουν έναν coach. Σίγουρα. Και δεν μιλάω, και σίγουρα για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας, δεν μιλάω για Ελλάδα μόνο. Έτσι. Έχουμε πιάσει τα minor URLs τώρα. Ναι. Οπότε αυτό. Θέλει full βάσεις. Θέλει. Και εντάξει, προφανώς για να κάνουμε και μία σούμα, είναι στην ευχέρεια της κάθε ομάδας να χτίσει το δικό της περιβάλλον, στην ευχέρεια του κάθε coach να χτίσει τη δική του φιλοσοφία και τα δικά του συστήματα γύρω από μια ομάδα η οποία θα βγάλει αυτό το ταμπού από τα συναισθήματα αυτά. Είναι ok να νιώθετε αγχωμένοι πριν από ένα παιχνίδι. Εγώ νιώθω αγχωμένος πριν από ένα παιχνίδι. Εγώ νιώθω αγχωμένος μέσα στο παιχνίδι που τους βλέπω να κάνουν τα δικά τους και λέω πω ρε φίλε, αυτό πριν λίγο τους το έλεγα να μην το κάνουν. Έτσι. Είναι ok να φοβάσαι όταν παίζεις με ένα πιο δυνατό αντίπαλο. Θυμάμαι παίζαμε σε ένα τουρνουά τίποτα. Τώρα ήμουνα πρώτη μου χρονιά στο coaching στη Zero Lag τότε εγώ, μόλις είχα μπει στο GLL και παίζαμε το Power Tour το θυμάμαι αντίον της Gulu Ju και είχαμε πάει στα finals. 1-0 πάνω, είχαμε ξεκινήσει με τους καλύτερους Ιωνούς. Και μετά πήγαμε όλοι και ξεκίνησε από μένα αυτό και μου έχει μείνει αυτό σαν στιγμή που ενώ μπαίναμε στο Game 2,
ξαφνικά σαν να φοβήθηκα από τα nameplates. Γιατί λέω, είμαστε 1-0, το επόμενο παιχνίδι θα κερδίσουμε τη Γουλουτζού. Τότε εμείς από τις τελευταίες ομάδες εναντίον της πρωταθλήτριας του τότε Split. Και φοβηθήκαμε και τσοκάραμε και εν τέλει χάσαμε. Μας το γυρίσαν 1-2. Είναι Ναι. ok. Είναι ok και το αποτέλεσμα αυτό, γιατί ναι, θα σε επηρεάσει ο φόβος, θα σε επηρεάσει το άγχος. Και δεν κρίνεται η καριέρα σου, η ζωή σου από ένα παιχνίδι, από ένα split. Θα συμβούν και αυτά, είναι απολύτως φυσιολογικό. Οπότε πρέπει πρώτα να αναγνωρίσουμε ότι τα συναισθήματα αυτά θα έρθουν, θα υπάρχουν μέσα σε μια ομάδα, θα εμφανιστούν, αλλά πέρα αφού φύγει το ταμπού πρέπει να έχουμε και την ωριμότητα, συναισθηματική ωριμότητα σαν παίχτες για τους συμπαίχτες μας, σαν παίχτες ατομικά, αλλά και σαν coach ή σαν manager, σαν staff member, γιατί αυτό δεν είναι ευκαιρία του καθενός για το περιβάλλον του. Όπως είσαι με τους φίλους σου, με τα αδέρφια σου, με τους συναδέλφους σου, με τους συμμαθητές σου, έτσι είσαι και με τους συμπαίχτες σου και με τους ανθρώπους που διαχειρίζεσαι σε μια ομάδα. Να μπορείς να κάνεις ανοιχτές συζητήσεις, να αναγνωρίσεις από πού προέρχονται. Γιατί αυτά μπορεί να προέρχονται από το οικογενειακό περιβάλλον, από το εργασιακό περιβάλλον, από το σχολείο. Μπορεί αύριο να έχω ένα διαγώνισμα και να πρέπει σήμερα να παίξω official και να αγχώνομαι. Γιατί αντί να διαβάζω, πρέπει να παίξω. Αυτά είναι μέσα στη ζωή. Πρέπει να τα αναγνωρίζουμε, να γνωρίζουμε την αιτία τους και να μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο τον οποίο δουλεύει για εμάς να τα ξεπεράσουμε. Για εμένα, για παράδειγμα, κάθε φορά που αγχωνόμουν, άκουγα μουσική, με βοήθησε να ηρεμήσω. Ή το πρωί πριν από τα official, στην αρχή ειδικά της καριέρας μου, έβαζα την αγαπημένη μου σειρά, η οποία με βοηθούσε να ξεχαστώ, να καλμάρω, να ξεχάσω τις αγνιές μου. Ή διαπίστωνα πάρα πολλές φορές ότι απλά το να πάρω τηλέφωνο, ένα φίλο μου, ένα γνωστό μου, σύντροφο, οτιδήποτε μπορεί να έχετε στη ζωή σας, με βοηθούσε, γιατί απλά έλεγε ότι ναι, ξέρεις τι, νιώθω αγχωμένος για σήμερα, γιατί έχει γίνει αυτό, ή έγινε αυτό σήμερα και με νευρίασε, με στεναχώρησε. Και μόνο του να τα βγάζετε από έξω και να μιλάτε για αυτά, το οποίο ειδικά σε αγόρια νεαρής ηλικίας είναι κάτι το οποίο μας έχουν βάλει από την κοινωνία, από την οικογένεια, ότι δεν μιλάμε για τα συναισθήματά μας. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Μιλάμε για τα συναισθήματά μας, για τις φοβίες μας, στους φίλους μας, στους coaches μας, στους καθηγητές μας, τα πάντα. Και αφού το αναγνωρίσουμε και αναγνωρίσουμε από πού προέρχεται και γιατί μας επηρεάζει, είναι το πρώτο βήμα για να μπορούμε να τα επιλύσουμε. Μετά, ο καθένας στην κάθε κατάσταση μπορεί να έχει την ωριμότητα να βρει τη λύση που του αρμόζει. Και αυτό πιστεύω ότι είναι και ένα μάθημα που μπορούμε να εξάγουμε όχι μόνο για τα e-sports, αλλά για την καθημερινότητά μας. Γιατί, όπως ανέφερα, μπορεί να έχετε σχολεία, δουλειές, άλλα παιχνίδια τα οποία μπορεί να παίζετε, οτιδήποτε, προσωπικές σχέσεις που θα εμφανίζονται αυτά. Είναι κάτι το οποίο είναι ένα skill που αποκτάμε όχι μόνο για τις καριέρες μας, σαν παίχτες ή σαν coaches, αλλά σαν άνθρωποι. Το οποίο εν τέλει είναι και το πιο σημαντικό, γιατί το παιχνίδι εδώ μπορεί να είναι για 5-10 χρόνια. Εμείς εδώ μπορεί να είμαστε για όσο καιρό είμαστε. Αύριο μπορεί να σταματήσουμε, να το παρατήσουμε. Αυτά είναι skills που χτίζουμε γενικά σαν άνθρωποι και εν τέλει είναι και το πιο σημαντικό. Οι εμπειρίες που αποκτάμε και το τι τις κάνουμε εκτός του παιχνιδιού. Δεν ξέρω, Χρήστο, εσύ πώς. Όχι, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Πολύ καλά τα είπες. Δηλαδή, ειδικά στο κομμάτι ότι δεν χρειάζεται να κρατάμε πράγματα μέσα μας. Δεν είναι ντροπή ούτε να νιώθουμε άγχος, ούτε να νιώθουμε πίεση, ούτε να νιώθουμε το οτιδήποτε. Πολλές φορές θα τύχει να παίξουμε μεγαλύτερους αντιπάλους και καλύτερους αντιπάλους και πιο ιστορικούς αντιπάλους. Δεν έχει καμία σημασία, για μένα τουλάχιστον. Το τι λέει το name. Σημασία έχει ότι κάτι έκανες καλά και βρέθηκες να παίζεις ενάντια σε αυτήν την ομάδα. Οπότε αυτό που έχεις να κάνεις είναι να το ευχαριστηθείς από εκεί και πέρα. Και επίσης είναι και λίγο το peer pressure που επηρεάζει πολλούς παίκτες. Και υπάρχει πολύ ταμπού που χρησιμοποιείς τη λέξη, συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει πολύ ταμπού σε πολλά πράγματα, ειδικά στα e-sports και ειδικά στην Ελλάδα που πέφτει πολύ κράξιμο γενικότερα. Και εγώ προσωπικά, ας πούμε, καθώς ανέβαινα, let's say, τα ranks, είδα πολύ ζηλοφθονία ότι να πατήσουμε αυτόν, να ανεβούμε εμείς και. Όχι προσωπικά, γενικά σου λέω ότι παρατήρησα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να αναγνωρίσετε ποιοι άνθρωποι όντως θέλουν να σας βοηθήσουν, γιατί σίγουρα υπάρχει σκοπός από μερικούς. Από μερικούς δεν υπάρχει σκοπός. Σου λέει μπες σε ένα call, τι έχεις ρε παιδί μου, να το βρούμε, να μιλήσουμε, να δούμε. Κατάλαβες. Ποιοι άνθρωποι είναι, εμπιστεύεστε κάποιον άνθρωπο. Π.χ. εσύ που είπες ότι έκανες τόσα πράγματα για την προηγούμενη σου ομάδα. Θα υπάρχουν παίκτες οι οποίοι σε εμπιστεύονται. Άμα έχετε πρόβλημα λοιπόν, στείλτε του ένα μήνυμα και του βάρσου και του κάθε βάρσου προπονητή σας που μπορεί να σας στήριξει στο παρελθόν. Δεν νομίζω να σας πει fuck off. Θα σας ακούσει, ας πούμε. Σίγουρα, και νομίζω ότι έχουμε επαφές ακόμα με παλαιότερους. Σίγουρα. Δεν το συζητάμε. Οπότε, σίγουρα μην κλείνεστε
σίγουρα μην κλείνεστε, να μιλάτε ειλικρινά, ειδικά στο team environment. Δηλαδή, θα φέρω ένα παράδειγμα. Από φαντασίας, δεν έχει συμβεί, ας πούμε. Είναι mid-jungle και σκοτώνονται. Okay. Δεν χρειάζεται να αρχίσει να του λες για τη μάνα του ή τον πατέρα του. Πιάσ' τον ένα V1 και πες του. Μπρο, αυτό που κάνεις, εμένα με κάνει να αισθάνομαι άσχημα και δεν μπορώ να παίξω. Τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί ο στόχος είναι κοινός. Ο στόχος είναι να κερδίσουμε, να μπούμε playoffs, ας πούμε, παράδειγμα. Πρέπει να το λύσουμε αυτό, γιατί εμείς είμαστε. Δεν μπορεί να φύγει κανένας, δεν έχουμε αλλαγές. Δηλαδή, αυτό είναι μια σκέψη και μια κουβέντα η οποία είναι, πρέπει να έρθει από κάποιον ο οποίος έχει περάσει 5 πράγματα στη ζωή του και μπορεί να το σκεφτεί ότι υπάρχει ο πιο ήρεμος τρόπος, ας πούμε. Άμα δεν μπορεί να το σκεφτεί γιατί είναι 16 χρονών και δικαιολογείται, κάποιος πρέπει να το βοηθήσει να το σκεφτεί. Εκεί δίνω πολύ βάση και πολύ ευθύνη στο coaching staff. Γιατί όπως είπες και εσύ, η πληροφορία για το in-game υπάρχει. Δηλαδή, άμα κάποιος θέλει να ασχοληθεί πραγματικά και δεν είναι slacker, θα τα μάθει όλα. Για το in-game. Το out of the game είναι το πρόβλημα που πρέπει να δώσει βάση. Και για να δώσει βάση κάποιος ο οποίος θέλει να δώσει βάση, π.χ. ένας coach ο οποίος είναι στην ηλικία σου, ας πούμε, εσύ ήθελες να δώσεις βάση. Και έπιασες το περιβάλλον σου, ρώτησες κάποιους ειδικούς, έμαθες, μετέφερες. Αυτό πρέπει να το έχει κάποιος στο μυαλό του που είναι ανερχόμενος coach γενικότερα. Γιατί το in-game το βρίσκεις, το out of the game είναι το δύσκολο στο research. Σίγουρα και βασίζεται πάρα πολύ και στην εμπειρία που αποκτάς και θα κάνεις και λάθη. Έχουμε κάνει όλοι. Έχω κάνει και εγώ, πρώτος και κύριος, έτσι, πριν Όλοι είμαστε, όλοι. δαχτυλοδείξω. Έχουμε κάνει πάρα πολλά λάθη, έχουμε διαχειριστεί καταστάσεις λάθος, έχουμε μεταφέρει τη λάθος πληροφορία και αυτό είναι κομμάτι της διαδικασίας. Αυτό που θέλω να τονίσω όμως, που είναι κάτι το οποίο ανέφερες, ότι παιδιά, για εσάς τους παίκτες που μπορεί να είστε μια ομάδα και όπως είπες υπάρχει ένα πρόβλημα, πιάνει το συμπαίχτη σας, του μιλάτε, είναι πάρα πολύ σημαντικό και πώς θα μεταφέρουμε το πρόβλημα αυτό και την πληροφορία, γιατί ο τρόπος ο οποίος το έθεσες, το εσύ έκανες αυτό και εμένα με έκανε να νιώσω έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικός, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να πιάσουμε, είμαι εγώ jungler και το mid μου κάθε φορά που κάνουμε VOD review με διακόπτει ή την άποψή μου την αγνοεί συνέχεια ή δεν μ' ακούει μέσα στο παιχνίδι. Και να του πω, ρε φίλε, είσαι καραγκιόζης. Με το που το πεις αυτό, ο άλλος ξαφνικά μπαίνει σε άμυνα. Όχι, δεν είμαι καραγκιόζης, είσαι καραγκιόζης, όχι μάνα σου. Και μετά, αντί να λύσουμε το πρόβλημα, καταλήγουμε να το κάνουμε χειρότερο. Γιατί στο κάτω της ημέρας ποτέ δεν είναι εγώ εναντίον σου. Είναι πάντα εμείς εναντίον ενός κοινού προβλήματος και ενός κοινού στόχου που έχουμε θέσει σαν ομάδα. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν μιλάμε στους coaches μας, στους συμπαίχτες μας, στο προσωπικό της ομάδας, οποιονδήποτε, σε άτομα της καθημερινότητάς μας, όταν έχουμε ένα πρόβλημα που θα υπάρξουν προβλήματα, γιατί κανείς δεν είναι τέλειος, να είμαστε σε θέση να πούμε ότι ξέρεις τι, έχεις αυτή τη συμπεριφορά, κάνεις αυτό το πράγμα, το οποίο εμένα με ενοχλεί, εμένα με κάνει να νιώθω ότι δεν με εκτιμάς, εμένα με κάνει να νιώθω αυτό το συναίσθημα, με νευριάζει, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό. Και μετά ο άλλος, αν έχει και αυτό την οριμότητα να ανταποκριθεί, καλώς. Θα έχετε και άτομα στην καθημερινότητά σας, στη ζωή σας, στις ομάδες σας, που μπορεί όντως να είναι καραγκιόζιδες, ας το πούμε το όνομά τους έτσι, δεν είναι όλοι τέλειοι. Και να πούνε, ναι, όχι, εγώ δεν το κάνω και εσύ είσαι καραγκιόζης. Εντάξει, αυτά τα άτομα τα αγνοούμε, τα αφήνουμε στην άκρη να συνεχίσουν τη ζωή τους. Άμα δεν θέλουν να ακούσουν, δεν θέλουν να ακούσουν. Δεν είμαστε εμείς υπεύθυνοι για την ψυχολογική και ψυχική ωριμότητα του καθενός. Είμαστε όμως υπεύθυνοι για τη δικιά μας εμπειρία και το πώς εμείς ανταποκρινόμαστε στις καταστάσεις και το τι εμείς θέλουμε να κερδίσουμε από αυτές. Ναι, ρε παιδί, γιατί μπορείς να δώσεις μια συμβουλή. Θα δώσεις μια συμβουλή. Ο άλλος δεν σημαίνει ότι θα την ακολουθήσει ή όχι. Τουλάχιστον εγώ είμαι της λογικής ότι ξέρεις τι, εγώ έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Οπότε θα φύγω με το κεφάλι ψηλά, no matter the outcome. Αυτό είναι σημαντικό. Επίσης, κάτι άλλο που μου έδωσε πάσα να πω τώρα, ο τρόπος μετράει full, όπως τα είπαμε. Αλλά επίσης, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ common σε πολλές ομάδες, είναι ότι γίνονται πηγαδάκια, να το πούμε ελληνικά. Παράδειγμα, το bot lane ξεκινάει και κράζει μεταξύ τους το top lane. Ο top lane με το jungle κάνουν κόμμα και βρίζουν το ADC πίσω από την πλάτη του καθενός. Παιδιά, αυτό καταστρέφει ό,τι προσπαθήσετε να χτίσετε. Άμα έχετε πρόβλημα, μην παρακάμπτετε την ιεραρχία. Ο άνθρωπος που θα έχει πρόβλημα να πάει να το πει στο head coach. Και ο head coach θα προσπαθήσει να το λύσει με τον δικό του τρόπο και να κάνει intervene σε οποιαδήποτε κατάσταση υπάρχει. Μην πάτε πίσω από την πλάτη κανενός να θάβετε κόσμο. Γιατί ουσιαστικά, ναι, καταλαβαίνω ότι το κράξιμο έχει πλάκα. Okay. Και είναι διαφορετικό το να κράζω κάποιον για πλάκα και να έχω αγνές διαθέσεις.
Και διαφορετικό να κράζω στο συμπαίκτη μου που ό,τι λάθη και να κάνει παρόλα αυτά προσπαθεί για το μέγιστο, έτσι. Ανεξάρτητος άμα μπορέσει να αποδίδει όχι. Σταματήστε αυτήν την ελληνική νοοτροπία που κρά, ο ένας πίσω την πλάτη του αλλού. Είναι, πώς να το πω, game changing αυτό το πράγμα. Σίγουρα χρειαζόμαστε περιβάλλοντα τα οποία δεν προσπαθείς να ρίξεις τον άλλον, να θάψεις τον άλλον, αλλά να ανεβάσεις τους γύρω σου. Γιατί όσο δεν ανεβάζεις τους γύρω σου, μένεις και εσύ στάσιμος. Τουλάχιστον αυτή είναι η φιλοσοφία μου και αυτή είναι και η φιλοσοφία πίσω από τη Σάρισα. Ότι χρειαζόμαστε περιβάλλοντα τα οποία δεν αναδεικνύουν έναν στο βάρος των πολλών, αλλά αναδεικνύουν το σύνολο, βοηθώντας το περιβάλλον το οποίο βρίσκεσαι. Γιατί όσο πιο δυνατό είναι το περιβάλλον σου, τόσο πιο δυνατός είσαι και εσύ. Γιατί στο τέλος της ημέρας. Νόμιζα θα πεις σε βάρος του ενός. Και νόμιζα ότι είμαι στο Hunger Games. Εσείς ο ένα. Αναδεικνύουμε το περιβάλλον εις βάρος. Όχι, προφανώς. Μεταξύ σοβαρού και αστείου. Πρέπει να είστε πάντα εκεί για τους γύρω σας, σε το βαθμό τον οποίο μπορεί ο καθένας και έχει τη δυνατότητα. Γιατί στο τέλος της ημέρας βοηθάει και εσάς. Αν ο συμπαίχτης σου είναι καλά, είσαι και εσύ καλά. Αν ο συμπαίχτης σου δεν είναι καλά, επηρεάζει και εσένα. Τόσο απλά. Σίγουρα για το αποτέλεσμα και τον οργανισμό και ό,τι έπεται από εκεί πέρα. Οπότε για να αρχίσουμε να το κρίνουμε σιγά σιγά, για να μην μακρηγορούμε, θεωρώ ότι καλό θα ήταν να βάλουμε ένα recap εδώ πέρα. Για αυτά που συζητήσαμε σήμερα, προφανώς τη σημαντικότητα του να αναγνωρίζουμε τα συναισθήματά μας, να μπορούμε να μιλάμε στον περίγυρό μας για αυτά, είτε αυτός είναι στο Competitive League of Legends, στο coaching staff, οι συμπαίχτες μας, οι άτομα εκτός προηγούμενοι συμπαίχτες, οι προηγούμενοι coach με τους οποίους συνεργαστήκαμε και μας είχαν βοηθήσει στο παρελθόν. Να τα αναγνωρίζουμε τα συναισθήματα αυτά και να έχουμε τα συστήματα εσωτερικά της ομάδας, αλλά και ατομικά, να τα αντιμετωπίζουμε. Αυτά τα ατομικά συστήματα αναφέραμε ότι προφανώς έχουν να κάνουν πολύ με τον περίγυρό μας και το πώς αντιλαμβανόμαστε εμείς τα συναισθήματα αυτά και την ψυχική ωριμότητα του καθενός, αλλά και τα συστήματα σαν ομάδα στο να μπορούν να αναδεικνύουν τα συναισθήματα αυτά και να μην τα αφήνουν να επηρεάζουν το σύνολο. Να έχουμε μια ψυχική, σωματική κατάσταση για να μπορούμε να είμαστε στο βέλτιστο δυνατό της απόδοσης, καλός ύπνος, καλή διατροφή, καλό πρόγραμμα προπονήσεων, το οποίο αυτό προφανώς είναι στην ευχέρεια του staff αλλά και της ομάδας γενικότερα να το αναδείξει και να βρει την πληροφορία για να μπορεί να μεταδώσει στον παίχτη. Είναι στην ευχέρεια του παίχτη να κάνει τη δική του έρευνα, να πάει να μιλήσει σε ειδικούς. Εντάξει, καταλαβαίνω είναι ένα έξοδο και μπορεί ο καθένας να έχει τη δική του οικονομική κατάσταση, αλλά είναι μια επένδυση που κάνετε για τη ζωή σας. Το να μάθετε να τρώτε σωστά, να κοιμάστε σωστά, να προπονήσετε σωστά, είναι κάτι το οποίο είναι ένα έξοδο που σας έχετε πίσω σε απολαβή δεκαπλάσια και ίσως και να βάζω και έναν αριθμό σε αυτό να μην είναι σωστό, γιατί είναι μια επένδυση που κάνετε για όλη τη ζωή σας, για την ψυχική και σωματική σας κατάσταση που θα επηρεάσει και το πώς θα αναγνωρίσετε και θα αντιμετωπίσετε τα συναισθήματα αυτά. Γιατί προφανώς αν εγώ έχω κοιμηθεί 5 το πρωί, έχω ξυπνήσει 3 το μεσημέρι, έχω φάει όλη μέρα μία σοκολάτα και 2 Monster και έχω παίξει 20 παιχνίδια League of Legends, άμα πάει κάποιος στο δρόμο και με κοιτάξει στραβά θα νευριάσω. Και αυτό είναι λογικό, έτσι, γιατί άμα δεν είσαι στην κατάσταση να είσαι σωματικά και ψυχικά υγιής, αυτά τα συναισθήματα θα είναι πάρα πολύ πιο έντονα και θα σε επηρεάζουν και περισσότερο. Αυτά. Τι ωραίο recap έκανες. Τι διάλογο, τα έχεις γράψει να πούμε. Όχι, η αλήθεια είναι πως μου ήρθανε πολύ. Είχα ρέντα, τι να πω. Και επίσης, εγώ θέλω κλείνοντας που λες, θέλω να πω ότι να δώσετε έμφαση να προσέξετε τους εαυτούς σας και να μάθετε πώς να αγαπάτε τους εαυτούς σας, γιατί άμα δεν αγαπήσετε τους εαυτούς σας, δεν μπορείτε να αγαπήσετε τίποτα άλλο και κανέναν άλλον. Και από εκεί είναι το root πολλών προβλημάτων. Βέβαια, τώρα εντάξει, ναι, τι λέω και εγώ θα μου πείτε, αλλά ναι, αυτό είναι το τελευταίο μου advice. Για σήμερα τουλάχιστον. Αυτά από εμάς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρήστο, εγώ σε ευχαριστώ. Για το χρόνο σου. Ήταν μια κουβέντα η οποία ήθελα να κάνουμε και ελπίζω να πάρετε μαθήματα από αυτήν. Προφανώς και οι δύο μας, άμα έχετε ερωτήσεις οι οποίες μπορεί να προκύψουν από τη συζήτηση αυτή. Ναι, εννοείται, χαρά μου. Εμένα στείλτε μου, παιδιά, στο σερβερ είμαι. Είμαστε ανοιχτοί είτε στο σερβερ της Άρισσας είτε σε κάποιο social media, έτσι κι αλλιώς στο social media και των δύο μας. Τα ονόματά μας είναι Βάρσος και Φόμπος αντίστοιχα, μπορείτε να μας βρείτε, μπορείτε να μας στείλετε. Χαρά μας, γι' αυτό και είμαστε και εδώ και αξιοποιούμε τον ελεύθερο μας χρόνο να βγάλουμε το podcast αυτό για να μπορούμε να βοηθήσουμε όσο περισσότερο γίνεται τον κόσμο γύρω μας, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο όχι μόνο δεν συζητιέται αρκετά και από αυτούς που συζητιέται θεωρείται και ταμπού, έτσι. Οπότε ελπίζω να ρίξουμε τα ταμπού αυτά και να κάνουμε πρόοδο και σαν κοινότητα αλλά και σαν IRL γενικότερα, για να μπορούμε τουλάχιστον ένα από τα πολλά, και ας είναι και η κορυφή του παγόβουνου, να μπορούμε να το αντιμετωπίζουμε αντάξια στα μετέπειτα μας πλήρη. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε που σας
σας κάναμε παρέα. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε και ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα είτε σε κάποιο μελλοντικό podcast ή μέσα στο Discord server. Bye. Καλή συνέχεια, guys. Να είστε καλά. Ciao, Bye. ciao.